Σεβαστέ Πατέρα, Αντιδήμαρχοι, κυρία Λεβέντη και κύριε Λάπας, κυρίες και κύριοι επίσημοι προσκεκλημένοι, αγαπητά μέλη του συλλόγου μας, κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση της Ευξήνου Λέσχης Ποντίων και Μικρασιατών νομού Τρικάλων για την ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου από το κεμαλικό καθεστώς, με τίτλο «Η στάση του ελληνικού κράτους στις πολιτικές της γενοκτώνου Τουρκίας, οι περιπτώσεις του Πόντου και της Κύπρου». Η σημερινή εκδήλωση πραγματοποιείται σε συνδιοργάνωση με το Σύλλογο Κυπρίων του νομού Τρικάλων, δεδομένου ότι φέτος συμπληρώνονται 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή στη Μεγαλόνησο. Στην εκδήλωσή μας θα παίξουν η μουσική, στην ποντιακή λύρα και το τραγούδι ο Αλέξης Στεφανίδης, καθηγητής μουσικής και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ευξήνου Λέσχης, στον ταούλι ο Άγγελος Μακουτίδης, μαθητής του Μουσικού Σχολείου Τρικάλων στην Τρίτη Γυμνασίου και μέλος του συλλόγου μας, και στα κυπριακά τραγούδια ο Χρήστος Μοδέστου, καθηγητής μουσικής και πρόεδρος του Συλλόγου Κυπρίων του νομού Τρικάλων. Σε αυτό το σημείο θα καλέσω στο βήμα την πρόεδρο της Ευξήνου Λέσχης, κυρία Μαργαρίτα Κυριαζίδου, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Η 19η Μαΐου καθιερώθηκε ως ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου το 1994 με ομόφωνη απόφαση της Βουλής των Ελλήνων. 19 Μαΐου 2024, 105 χρόνια μετά από τη γενοκτονία και τον ξεριζωμό, η μνήμη παραμένει άσβεστη και ζωντανή. Ο ελληνισμός θρηνεί για ένα από τα πιο ιδεκτή εγκλήματα από τις μελανότερες σελίδες στην ιστορία της ανθρωπότητας που παραμένει ατιμόρυτο. Αυτή η ημέρα είναι η μέρα θλίψης και πένθους που μας δείχνει το ιστορικό μας χρέος να μην ξεχάσουμε ποτέ τα 353.000 αθώα θύματα που εξολοθρεύτηκαν με συστηματικές σφαγές, βασανιστήρια και απάνθρωπες εξοδοτικές πορείες θανάτου από το κίνημα των νεότουρκων
και των εθνικιστών του θεμάτων. Να μην ξεχάσουμε τους 400.000 βία ξεριζωμένους από τις 3.000 πατρογονικές τους εστίες. Όμως, παρά τον ξεριζωμό, παρά την ανίποτη καταστροφή που υπέστησαν, δεν λύγησαν. Κατάφεραν να σταθούν στα πόδια τους, να διατηρήσουν την ποντιακή τους κληρονομιά και να προασπίσουν την ιστορία τους που είναι γραμμένη με αίμα, πόνο και προσφυγιά. Όλοι οι ποντιακοί σύλλογοι, και ο δικός μας φυσικά, αγωνιζόμαστε για τη διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας και τη διατήρηση της ιστορικής μας μνήμης, για την εκμάθηση της ιστορίας του πόντου στα σχολικά βιβλία. Ακόμα αγωνιζόμαστε ενάντια στα ψεύδη της Τουρκίας με ντοκουμέντα, ιστορικές πηγές και τη διεθνή βιβλιογραφία στην άρνησή της για τη γενοκτονία, αντιστρέφοντας μάλιστα την ιστορική πραγματικότητα. Η επεκτατική πολιτική της Τουρκίας κατέστρεψε τον ελληνισμό όχι μόνο στον Πόντο, αλλά σε ολόκληρη τη Μικρά Ασία και την Ανατολική Θράκη. Τελευταίο θύμα της επεκτατικής της πολιτικής, η Κύπρος. 50 χρόνια έχουν περάσει από την τουρκική εισβολή και την κατοχή της Κύπρου. Σύμφωνα με τον θυμόσοφο λαό μας, όποιος δεν γνωρίζει την ιστορία του, είναι καταδικασμένος να την ξαναζήσει. Γι' αυτό αγωνιζόμαστε για τη διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας και την παγκόσμια καταδίκη της Τουρκίας. Δεν λησμονούμε το ιερό χρέος. Τιμούμε, αγωνιζόμαστε. Δεν ξεχνώ, δεν ξεχνάμε. Καλό για ένα σύντομο χαιρετισμό τον πρόεδρο του Συλλόγου Κυπρίων του Νομού Τρικάλων, τον κύριο Χρήστο Μοδέστο. Ευαισθημολογιότατε, κύριοι δήμαρχοι, κυρίες και κύριοι. Φέτος πέρασαν τα 50 χρόνια από την βάρβαρη τουρκική εισβολή και από το πρωτοτυπικό πραξικόπημα. Ο Σύλλογος Κυπρίων Νομού Τρικάλων είναι εδώ, παλεύει με τη δικιά σας τη βοήθεια για να κρατήσει άσβεστη τη μνήμη. Σαν μαθητής στο σχολείο, στη λεζάντα όλων μας των βιβλίων έγραφε από πίσω. Γνωρίζω, δεν ξεχνώ και αγωνίζομαι. Αυτό αποτυπώθηκε στη μνήμη μου και το θεωρώ και ένα προσωπικό μου στοίχημα για όσο ζω και όσο δραστηριοποιούμε σε αυτή την πόλη να το εφαρμόζω. Ο σύλλογος μας δραστηριοποιείται εδώ και 2 χρόνια στα Τρίκαλα και καταφέραμε σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα να κάνουμε πάρα πολλές εκδηλώσεις, να κάνουμε πολλές συνεργασίες με συλλόγους, με φορείς. Φέτος που είναι τα 50 χρόνια, ετοιμάσαμε πάρα πολλές εκδηλώσεις. Μία που ξεκινήσαν από πέρσι τον Νοέμβριο, αφιέρωμα στο Μαριοτόκα και συνεχίζονται. Έχουμε μία εκδήλωση στις 18 Ιουνίου εδώ στον εξωτερικό χώρο του Μουσείου Τσιτσάνη, όπου θα τραγουδήσει και η Γλυκερία, όπου αυτή την εκδήλωση την κάνουμε σε συνδιοργάνωση με τον Δήμο Τρικαίων και θα ήθελα σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω προσωπικά τον Μιχάλη τον Λάπα, που από την πρώτη στιγμή μας υιοθέτησε, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη. Το Σεπτέμβριο θα φιλοξενήσουμε την ορχήστρα, τη Μαντολινάτα του Δήμου Παραλιμνίου, όπου ο Δήμος Παραλιμνίου το Παραλίμνη είναι ένα χωριό που έμεινε στις ελεύθερες περιοχές από την κατεχόμενη Αμόχωστο. Και θα κλείσουμε αυτές τις εκδηλώσεις αρχές Νοεμβρίου σε ένα αφιέρωμα στον Μάνο Λοΐζο, όπου ήταν ο έτερος Κύπριος συνθέτης, όπου του οφείλουμε και πολλά. Ευχαριστούμε. Κλείνοντας, θα ήθελα πραγματικά να ευχαριστήσω το Σύλλογο Ποντίων Νομού Τρικάλων
για αυτή την εκδήλωση και κάθε φορά που με καλούν στο βήμα να κάνω ένα χαιρετισμό σε εκδηλώσεις που γίνονται για την Κύπρο, πραγματικά συγκινούμε. Αλλά σήμερα η συγκίνηση είναι διπλή, γιατί οι πόντοι, οι πρόσφυγες φιλοξενούν τους άλλους πρόσφυγες, τους Κυπρίους. Ευχαριστούμε πολύ. Θα σας διαβάσω ένα σύντομο βιογραφικό του πρώτου ομιλητή μας, του κυρίου Κωνσταντίνου Σαμονκασίδη. Κωνσταντίνος Σαμονκασίδης, ιστορικός. Είναι απόφοιτος του Τμήματος Ιστορίας και Αρχαιολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης με ειδίκευση στην Ιστορία. Είναι κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών στη Δημόσια Ιστορία από το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Εκπώνησε τη διπλωματική του εργασία με τίτλο «Η καθιέρεση της 19ης Μαΐου ως ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου» από την Ελληνική Βουλή και ο απόϊχος της στην Ελληνική Δημόσια Σφαίρα. Διετέλεσε Γενικός Γραμματέας της Πανελληνίας Ομοσπονδίας Ποντιακών Σωματείων για 5 έτη, από το 2016 έως το 2021, και μέλος της Παγκόσμιας Συντονιστικής Επιτροπής Ποντιακής Νεολαίας για 6 έτη ως εκπρόσωπος της Ελλάδος, από το 2015 έως το 2021. Υπήρξε μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής της πρώτης Παγκόσμιας Ολυμπιάδας Ελληνικής Γλώσσας, που διοργανώθηκε από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης το καλοκαίρι του 2016 και μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής του πρώτου Παγκοσμίου Φόρουμ Απανταχού Νέων Ελλήνων, που διεξήχθη στην Αθήνα την άνοιξη του 2018 με τη συμμετοχή 9 παγκόσμιων ελληνικών οργανώσεων. Είναι πρόεδρος της Επιστημονικής Επιτροπής της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ποντιακών Σωματείων, με ευθύνη την υλοποίηση και την προώθηση πρωτοβουλειών και δράσεων επιστημονικού χαρακτήρα και περιεχομένου για τη διατήρηση της ιστορικής μνήμης των Ελλήνων του Πόντου. Έχει λάβει μέρος ως ομιλητής σε επιστημονικά συνέδρια και ημερίδες στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Κύριε Σαμονκασίδη, ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα, σεβαστέ πατέρα, κυρίες και κύριοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι της σημερινής εκδήλωσης μνήμης. Καταρχάς, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά την Εύξηνο Λέσχη Ποντίων και Μικρασιατών νομού Τρικάλων, αλλά και το Σύλλογο Κυπρίων νομού Τρικάλων για την ευγενική πρόσκληση σε αυτόν τον φιλόξενο και ιδιαίτερα ζεστό χώρο. Από την πλευρά μου θα σας παρουσιάσω την πολιτική που υιοθετήθηκε από το ελληνικό κράτος σε σχέση με την τραυματική προσφυγική μνήμη. Γιατί το δικαίωμα στη μνήμη για τους Έλληνες ποντιακής καταγωγής, αλλά και για τους υπόλοιπους πρόσφυγες, δεν ήταν κάτι δεδομένο. Το έτος που διανύουμε είναι ένα έτος πολλαπλών επετείων που συνδέονται άμεσα με την προσφυγική μνήμη, καθώς φέτος συμπληρώνονται 100 χρόνια από την υποχρεωτική ανταλλαγή των πληθυσμών μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας, 60 χρόνια από τις απελάσεις χιλιάδων Ρωμιών από την Κωνσταντινούπολη, 50 χρόνια από την παράνομη τουρκική εισβολή στην Κύπρο και 30 χρόνια από την ομόφωνη απόφαση της Βουλής των Ελλήνων στις 24 Φεβρουαρίου του 1994 για την καθιέρωση της 19ης Μαΐου ως ημέρας μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Δυστυχώς όμως η χρονιά που διανύουμε σημαδεύτηκε από την απώλεια του εμπνευστή, της διεκδίκησης, της αναγνώρισης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου, του κοινωνιολόγου, του διανοούμενου, του οραματιστή, του έντιμου πολιτικού, του Μιχάλη Χαραλαμπίδη. Ο Μιχάλης Χαραλαμπίδης, ο οποίος από την πρώτη στιγμή αντιλήφθηκε τη σημασία της συμπόρευσης των γενοκτονημένων λαών στον κοινό αγώνα για την αναγνώριση του εγκλήματος που διέπραξε η Τουρκία. Γιατί η γενοκτονία ήταν μία. Η γενοκτονία των χριστιανικών λαών της Ανατολής. Ένα έγκλημα που παραμένει μέχρι και σήμερα ατιμόρυτο. Ένα έγκλημα που η Τουρκία αρνείται μέχρι και σήμερα πεισματικά. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ
όχι για να μιλήσουμε για την κοινή μαρτυρική μοίρα Ποντίων και Κυπρίων και για να μοιραστούμε μνήμες, αλλά για να αφυπνίσουμε συνειδήσεις με έναν ιερό στόχο, να αναδειχθεί η υπέρτατη σημασία του ανθρωπισμού, για να γίνει πράξη το σύνθημα «Ποτέ ξανά». Θα ανοίξω εδώ μια παρένθεση για να δούμε πώς ο όρος γενοκτονία μετατράπηκε σε αυτόν τον βαρισίμαντο όρο. Τα ιδεχτή εγκλήματα της Τουρκίας σε βάρος των Αρμενίων επηρέασαν τον Πολωνοεβραίο νομικό και ειδικό στο διεθνές δίκαιο, Ράφαελ Έμκιν, ο οποίος πρότεινε τη θέσπιση διεθνούς σύμβασης για την τιμωρία αντίστοιχων πράξεων στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου. Αρχικά οι προσπάθειες του Ράφαελ Έμκιν απέβησαν άκαρπες όταν το 1933 σε μια διάσκεψη για το διεθνές δίκαιο που έλαβε χώρα στη Μαδρίτη προσπάθησε να εισαγάγει τον όρο έγκλημα κατά της βαρβαρότητας. Δυστυχώς εκεί, σε εκείνη τη διάσκεψη, οι προσπάθειες αυτές απέβησαν άκαρπες. Το 1944 όμως ο Ράφαελ Έμκιν χρησιμοποίησε τον όρο γενοκτονία, εδώ βλέπετε από πού προέρχεται ο όρος γενοκτονία. Χρησιμοποίησε λοιπόν τον όρο γενοκτονία για να περιγράψει το ολοκαύτωμα των Εβραίων από την ναζιστική Γερμανία, όρος ο οποίος χρησιμοποιήθηκε στη συνέχεια όχι με την νομική του βέβαια έννοια και στη δίκη της Νιρεμβέργης. Οι πολυετείς προσπάθειες του Ράφαελ Έμκιν ευωδόθηκαν στις 9 Δεκεμβρίου του 1948, όταν και εγκρίθηκε ομόφωνα από τη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών η Σύμβαση για την πρόληψη και την καταστολή του εγκλήματος της γενοκτονίας, η οποία τέθηκε σε ισχύ στις 12 Ιανουαρίου του 1951. Σύμφωνα με το άρθρο 1 της σχετικής σύμβασης, η γενοκτονία είτε αυτή τελείται σε περίοδο ειρήνης είτε σε περίοδο πολέμου, αποτελεί έγκλημα διεθνούς δικαίου, ενώ παράλληλα τα κράτη που υιοθετούν τη σύμβαση έχουν ως κύριο μέλημά τους την πρόληψη και την τιμωρία της γενοκτονίας. Κυρίες και κύριοι, να συνεχίσουμε λιγάκι. Εδώ βλέπετε το άρθρο 2 της σχετικής σύμβασης. Βλέπετε η εκπροθέσεως μερική ή ολική καταστροφή μιας εθνικής, εθνοτικής, φιλετικής ή θρησκευτικής ομάδας με τους περακάτω 5 τρόπους και οι 5 προϋποθέσεις στην περίπτωση της γενοκτονίας των χριστιανικών λαών της Ανατολής πληρούνται, γι' αυτό και χαρακτηρίζονται τα γεγονότα που έλαβαν χώρα στη Μικρά Ασία ως γενοκτονία. Η γενοκτονία των χριστιανικών λαών της Ανατολής υπήρξε ένα οργανωμένο και προσχεδιασμένο έγκλημα ήδη από το 1911, όταν και στο συνέδριο του Τουρκικού Κομιτάτου Ένωση και Πρόοδος της γνωστής εθνικιστικής οργάνωσης των Νεοτούρκων ελήφθη η απόφαση για την εκδίωξη των αφανισμών των μη μουσουλμανικών κοινοτήτων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ένα σχέδιο που αρχικά εφαρμόστηκε από τους Νεότουρκους και στη συνέχεια τους Κεμαλικούς, με στόχο τη μετατροπή της πολυεθνικής Οθωμανικής Αυτοκρατορίας σε ένα αμιγώς μουσουλμανικό έθνος κράτους και βεβαίως με στόχο την υλοποίηση του οράματος του παντουρκισμού. Σε ό,τι αφορά τη γενοκτονία των Ελλήνων της Ανατολής, Ποντίων, Μικρασιατών και Ανατολικοθρακιωτών, οι διώξεις και οι σφαγές ξεκίνησαν το 1914 με την εκδίωξη του ελληνικού πληθυσμού από την Ανατολική Θράκη, το γνωστό Μαύρο Πάσχα των Θρακιωτών, στις 6 Απριλίου του 1914. Ακολούθησαν οι μεγάλες διώξεις κατά των Ελλήνων της Δυτικής Μικράς Ασίας και κορυφώθηκαν με τη γενοκτονία στο Μικρασιατικό Πόντο και τη Μικρασιατική καταστροφή το 1922. Ο απολογισμός τραγικός. 1 εκατομμύριο αθώες ψυχές χάθηκαν, μεταξύ αυτών 353.000 Έλληνες ποντιακής καταγωγής, ενώ 1,5 εκατομμύριο Έλληνες της Μικράς Ασίας εγκαταστάθηκαν ως πρόσφυγες στη μητέρα πατρίδα, την Ελλάδα. Η Ελλάδα δέχτηκε λοιπόν ένα πρωτόγνωρο κύμα προσφύγων τόσο από τη Μικρά Ασία όσο και από την Ανατολική Θράκη και βάσει της απογραφής του 1928 υπολογιζόταν σε 1.200.000. Η υπογραφή της Συνθήκης της Λοζάνης το 1923 και η συμφωνία για ανταλλαγή των πληθυσμών χριστιανών και μουσουλμάνων μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας έθεσαν ένα τέλος στις προσδοκίες των προσφύγων εκατέρωθεν για επιστροφή στις πατρογονικές τους εστίες. Για το ελληνικό κράτος, η κατάσταση που διαμορφώθηκε καθιστούσε κύρια και επιτακτική ανάγκη την αποκατάσταση των προσφύγων,
ενώ από την άλλη οι πρόσφυγες, πέρα από τη φτώχεια και την ανέχεια, είχαν να αντιμετωπίσουν τις προκαταλήψεις που διαμορφώθηκαν από τους συγγενείς. Το ελληνικό κράτος, πέρα από τη μέριμνα για αποκατάσταση των προσφύγων και τον καταλογισμό ευθυνών για την μικρασιατική καταστροφή, προώθησε επίσημα μία πολιτική λύθης για τα γεγονότα στη Μικρά Ασία. Η επιλογή αυτή θα μπορούσε να αποδοθεί στην αποκοινού προσπάθεια Ελλάδος-Τουρκίας για την αποκλιμάκωση των μεταξύ τους σχέσεων και τη σταθεροποίηση των εύθραυστων ισορροπιών στην περιοχή, γεγονός που θα εξασφαλιζόταν μέσα από την επίτευξη εθνικής ομοιογένειας στις δύο χώρες. Η αλλαγή σελίδας στις ελληνοτουρκικές σχέσεις επισφραγίστηκε το 1930 με την υπογραφή του Ελληνοτουρκικού Συμφώνου Φιλίας, με το οποίο οι δύο χώρες διευθέτησαν τις μεταξύ τους διαφορές. Είχε προηγηθεί η υπογραφή της Συνθήκης της Λοζάνης και η Συμφωνία για την Ανταλλαγή των Πληθυσμών. Η Συμφωνία Ελλάδος-Τουρκίας και η μετέπειτα πρόταση του Ελευθερίου Βενιζέλου για την απονομή του βραβείου Νόμπελ Ειρήνης στον Μουσταφά Κεμάλ παγίωσε μια κατάσταση η οποία επικράτησε μέχρι και τη δεκαετία του 1980 και είχε ως κύριο χαρακτηριστικό της τη διαγραφή της μνήμης των προσφύγων από την επίσημη μνήμη του ελληνικού κράτους. Υπ' αυτές τις συνθήκες, οι ίδιοι οι πρόσφυγες κλήθηκαν να διαχειριστούν μόνοι τους το τραύμα της γενοκτονίας. Στη διαδικασία επεξεργασίας της τραυματικής μνήμης των προσφύγων, πρωταγωνιστικός ήταν ο ρόλος των διανοωμένων. Οι διανοούμενοι ανέπτυξαν τη δράση τους με στόχο αφενός τη διαχείριση του τραύματος της καταστροφής, αφετέρου την ενσωμάτωση των προσφύγων στο εθνικό αφήγημα, χωρίς παράλληλα οι πρόσφυγες να απολέσουν τα ιδιαίτερα πολιτισμικά τους χαρακτηριστικά. Κύρια μέσα αυτής της δράσης των προσφύγων αποτέλεσαν οι προσφυγικοί σύλλογοι, η λογοτεχνία και τέχνες όπως ο κινηματογράφος. Λογοτεχνικά κείμενα, κυρίως μυθιστορήματα που πραγματεύονταν την προσφυγιά, γνώρισαν μια ιδιαίτερη άνθηση από την μετά την μικρασιατική καταστροφή, ενώ κατά τα μεταπολεμικά χρόνια υιοθετήθηκε ένας επικριτικός τόνος προς την επίσημη αμνησία που υιοθετήθηκε από το ελληνικό κράτος για την μικρασιατική καταστροφή. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, το εμβληματικό έργο του σπουδαίου πόντιου συγγραφέα και δημοσιογράφου Δημήτρη Ψαθά, «Η γη του πόντου». Το απόσπασμα που βλέπετε στην οθόνη είναι από τον πρόλογο του βιβλίου αυτού, στο οποίο ο Δημήτρης Ψαθάς μιλά για το πού οδήγησε αυτή η λεγόμενη ελληνοτουρκική φιλία, η οποία δυστυχώς παγιώθηκε, θεμελιώθηκε μάλλον, για να χρησιμοποιήσω τον σωστό όρο, θεμελιώθηκε πάνω στην λύθη για τα γεγονότα της γενοκτονίας των Ελλήνων της Μικράς Ασίας. Ας δούμε όμως δύο χαρακτηριστικά παραδείγματα παρέμβασης του ελληνικού κράτους για την αποσιώπηση της μνήμης της γενοκτονίας. Το πρώτο αφορά την έρευνα του Πολυχρόνιου Νεπεκίδη στα επίσημα αρχεία της Αυστρίας και της Γερμανίας της περίοδου 1908-1918. Σύμφωνα με τον Πολυχρόνιο Νεπεκίδη, ο Υπουργός Εξωτερικών της Αυστρίας και μετέπειτα Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, ο Βαλτχάιν, τον ενημέρωσε ότι το ίδιο το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών προσπάθησε κατά την περίοδο 1958-1959 να παρεμποδίσει την έρευνά του στα αρχεία αυτά υπό το φόβο της διατάραξης των σχέσεων μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Ο Πολυχρόνης Νεπεκίδης κατάφερε όχι μόνο να ερευνήσει τα αρχεία αυτά, αλλά και να μας αποδώσει ένα ανεκτήμητης αξίας έργο, το οποίο τεκμηριώνει και στοιχειοθετεί πλήρως το έγκλημα που τελέστηκε την περίοδο 1914-1923. Αριστερά βλέπετε έναν άτυπο από την πρώτη ομιλία του Πολυχρόνιου Νεπεκίδη στους Αργοναύτες Κομινούς το 1962, το οποίο αργότερα ο Σύλλογος το εξέδωσε και βεβαίως μετά είχαμε την έκδοση του βιβλίου από την Εύη Συνολέσχη Θεσσαλονίκης, ένα βιβλίο που θα πρέπει να κοσμεί τις βιβλιοθήκες όλων των προσφυγικών συλλόγων. Στο ίδιο πλαίσιο ρήξης με το επίσημο αφήγημα για τα γεγονότα της περίοδου 1914-1923, κινήθηκε και ο κινηματογράφος με ενδεικτικότερο το παράδειγμα της ταινίας 1922 του σκηνοθέτη Νίκου Κούνδουρου. Είναι το δεύτερο παράδειγμα παρέμβασης του ελληνικού κράτους για την αποσιώπηση της μνήμης της γενοκτονίας. Η ταινία που βασίστηκε στο μυθιστόρημα του Ηλία Βενέζη νούμερο 31.328
και περιέγραφε τις σφαγές των ελληνικών πληθυσμών της Μικράς Ασίας, προβλήθηκε το 1978 στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης και απέσπασε μάλιστα 9 βραβεία. Μέχρι όμως και το 1982 η ταινία παρέμεινε απαγορευμένη για διπλωματικούς λόγους, καθώς υπήρξε σφοδρή αντίδραση από το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας. Το 1982 το έργο επρόκειτο να προβληθεί στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Βουδαπέστης. Όμως λίγο πριν από την προβολή της, επενέβη το Υπουργείο Εξωτερικών της Ουγγαρίας, το οποίο με εντολή από την Αθήνα κατέσχεσε την ταινία, η οποία τελικώς αποδόθηκε στον δημιουργό της μόνο μετά από την παρέμβαση του τότε Υφυπουργού Εξωτερικών, του Γιάννη Καψί. Η λεπτομερής περιγραφή των γεγονότων του Μικρασιατικού μετώπου από την πρώτη γενιά προσφύγων αποτέλεσε τη βάση, ώστε στη συνέχεια διανοούμενοι κατά τη δεκαετία του 1960 να ερμηνεύσουν τα γεγονότα σύμφωνα με τα νέα δεδομένα που προέκυψαν στη διεθνή κοινότητα από την εισαγωγή του όρου γενοκτονία στο διεθνές δίκαιο. Ο όρος γενοκτονία για τις μαζικές σφαγές και τους εκτοπισμούς στη Μικρά Ασία χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά στην Ελλάδα στο βιβλίο του Γιώργου Λαμψίδη «Το Πάλωσμα», που εκδόθηκε το 1969. Αριστερά βλέπετε το αρχικό εξώφυλλο του βιβλίου και δεξιά την επανέκδοση του βιβλίου από τις εκδόσεις Κυριακή. Στην κατεύθυνση αυτή κινήθηκαν στα χρόνια μετά τη δικτατορία των συνταγματαρχών πόντοι διανοούμενοι, οι οποίοι δόμησαν τη μνήμη τους με στόχο την ανάδειξη του πολιτισμού και της ιστορίας του πόντου. Πρόκειται για μια περίοδο που χαρακτηρίστηκε από την έκρηξη ίδρυσης ποντιακών συλλόγων, τη δημιουργία μνημείων και τη θέσπιση αναμνηστήριων τελετών, ενώ την ίδια περίοδο ξεκίνησε και η συγκρότηση της ποντιακής ταυτότητας ως αυτόνομης συλλογικής ταυτότητας. Με τον τρόπο αυτό, το κοινό αφήγημα που διαμορφώθηκε από την αντιμνήμη, όπως την χαρακτηρίζει ο Βλάσης Σαρτσίτης, υιοθετώντας τον όρο του Φουκώ, κατέληξε στη διατύπωση του αιτήματος για αναγνώριση της γενοκτονίας των ποντίων, της ένταξης δηλαδή της μνήμης των ποντίων στην επίσημη μνήμη, στην επίσημη εθνική μνήμη, τη μνήμη του ελληνικού κράτους. Το 1983, ο Μιχάλης Χαραλαμπίδης προχώρησε στην ίδρυση του ελληνικού τμήματος της Διεθνούς Ένωσης για τα Δικαιώματα και την Απελευθέρωση των Λαών. Ως κομμάτι της Διεθνούς Ένωσης, επηρεάστηκε από τις αντιπεριαλιστικές και διεθνιστικές της απόψεις και στο πλαίσιο αυτό ανέλαβε πρωτοβουλίες που σχετίζονταν μεταξύ άλλων με τη στήριξη των Κούρδων και την αναγνώριση της γενοκτονίας, της αρμενικής γενοκτονίας και της ποντιακής γενοκτονίας, αλλά και τη στήριξη των Κούρδων. Τον Μάιο του 1985 ιδρύθηκε στην Αθήνα το Κέντρο Ποντιακών Μελετών με πρωτοστάτη και πάλι τον αείμνηστο Μιχάλη Χαραλαμπίδη, ο οποίος στη συνέχεια, από κοινού με τον καθηγητή Κώστα Φωτιάδη, συγκρότησαν μια ομάδα που έθετε ως πρωταρχικό της στόχο την διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας. Το πρώτο κείμενο στο οποίο ο Μιχάλης Χαραλαμπίδης διατύπωσε δημόσια το αίτημα για αναγνώριση της γενοκτονίας δημοσιεύθηκε το Σεπτέμβριο του 1986 στην εφημερίδα Ελευθεροτυπία, ενώ είναι χαρακτηριστικό ότι πριν από τη δημοσίευση του κειμένου απευθύνθηκε μέσω επιστολής στον τότε Πρωθυπουργό Ανδρέα Παπανδρέου, θεωρώντας ότι η δημοσίευση του κειμένου μπορεί να αποτελέσει την αιτία για διαγραφή του από το κόμμα. Στο κείμενο του Χαραλαμπίδης έθετε το ζήτημα της αναγνώρισης γενοκτονίας ως μια πράξη αντίστασης τόσο στη λύθη που επιβλήθηκε από το ελληνικό κράτος, όσο και στην αλλίωση ή την ολοκληρωτική απώλεια της ταυτότητας των ποντίων. Μια σημαντική μερίδα συλλογικών φορέων των ποντίων, ιδιαίτερα ιστορική σύλλογοι και σωματεία, αντιτάχθηκαν αρχικά με σφοδρότητα στις ριζοσπαστικές απόψεις που εκφράστηκαν από τη συγκεκριμένη ομάδα. Σημείο καμπής αποτέλεσε το Β' Παγκόσμιο Ποντιακό Συνέδριο που διεξήχθη το καλοκαίρι του 1988 στη Θεσσαλονίκη. Στην εισήγησή του με τίτλο «Το ποντιακό ζήτημα σήμερα», ο Μιχάλης Χαραλαμπίδης έθεσε επίσημα ενώπιον των ποντιακών οργανώσεων από όλο τον κόσμο το ζήτημα της διεκδίκησης από την πλευρά των ποντίων της διεθνούς αναγνώρισης της γενοκτονίας, κάνοντας λόγο για το δικαίωμα των ποντίων στη μνήμη. Τα χρόνια που ακολούθησαν παρατηρήθηκε αύξηση του ερευνητικού έργου πάνω στα ζητήματα του μικρασιατικού ελληνισμού, πλήθος άρθρων δημοσιεύονταν στον τύπο, ενώ το ζήτημα της αναγνώρισης γενοκτονίας τέθηκε και επίσημα ως αίτημα του οργανωμένου ποντιακού χώρου και στην Ελληνική Βουλή. Πραγματοποιήθηκαν επίσης στην Ελληνική Βουλή δύο δημόσιες συζητήσεις, οι δύο πρώτες συζητήσεις το 1990 και το 1992,
και οι δύο βεβαίως με αφορμή τότε την αποκατάσταση των ποντίων ομογενών από τις χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης που κατέφθαναν ως πρόσφυγες ή μετανάστες στη χώρα μας. Και ερχόμαστε στην ιστορική συνεδρίαση της Βουλής των Ελλήνων στις 24 Φεβρουαρίου του 1994, όπου ψηφίστηκε ομόφωνα η καθιέρωση της 19ης Μαΐου ως ημέρας μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Δυστυχώς, το φοβικό σύνδρομο έναντι της Τουρκίας επικράτησε ακόμη και κατά την ιστορική αυτή συνεδρίαση, καθώς υπήρξε τροποποίηση του κειμένου της εισηγητικής έκθεσης που συνόδευε την πρόταση νόμου, λίγο πριν το νομοσχέδιο εισέλθει προς συζήτηση στην Ολομέλεια. Απαλήφθηκαν πλήρως οι αναφορές που τεκμηρίωναν τη μόνιμη και γενοκτονική πολιτική της Τουρκίας, όπως η παράνομη τουρκική εισβολή στην Κύπρο και ο βίος εκτουρκισμός των κατεχομένων, η κατάργηση της αυτονομίας της Σύμβολου και της Τενέδου, το πογκρόμ κατά των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης και οι τουρκικές βλέψεις στη Θράκη και στα Δωδεκάνησα. Ενώ απαλήφθηκε πλήρως από το κείμενο της εισηγητικής έκθεσης και η αναφορά σε άμεσους ή έμεσους συνεργούς των Τούρκων εγκληματιών, κατηγορία που αποδιδόταν στις ξένες δυνάμεις όπως η Σοβιετική Ένωση, η Γερμανία, η Αγγλία, η Γαλλία και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. 2 χρόνια μετά, στις 26 Απριλίου του 1996, η Ελληνική Βουλή αναγνώρισε επίσημα τη γενοκτονία των Αρμενίων και καθιέρωσε την 24η Απριλίου ως ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Αρμενίων. Το παράδοξο, το νομοσχέδιο συζητήθηκε στην αρμόδια επιτροπή και ψηφίστηκε στις 22 Νοεμβρίου του 1994. Ωστόσο, εισήχθη προς ψήφιση στην Ολομέλεια 2 χρόνια αργότερα, καθώς είχε μεσολαβήσει το θερμό επεισόδιο μεταξύ Ελλάδος-Τουρκίας στην ελληνική βραχονησίδα Ήμια. Τον Οκτώβριο του 1998, η Ελληνική Βουλή ψήφισε ομόφωνα την καθιέρωση της 14ης Σεπτεμβρίου ως ημέρας εθνικής μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων της Μικράς Ασίας. Και σε αυτήν την περίπτωση υπήρξε κολυσιεκία ως προς την έκδοση του σχετικού προεδρικού διατάγματος από την κυβέρνηση, που τελικά έλαβε χώρα 2 χρόνια αργότερα. Υπήρξαν μάλιστα φωνές εντός της χώρας που δεν υιοθετούσαν τον όρο γενοκτονία για τα γεγονότα στη Μικρά Ασία και απέδιδαν την ψήφιση του νόμου στην προσπάθεια παρεμπόδισης της ελληνοτουρκικής προσέγγισης εκείνη την εποχή. Τέλος, η Ελληνική Βουλή καθιέρωσε το 2004 την 27η Ιανουαρίου ως ημέρα μνήμης των Ελλήνων Εβραίων Μαρτύρων και Ηρώων του Ολοκαυτώματος, ενώ τον Ιούλιο του 2022 καθιερώθηκε η 6η Απριλίου ως ημέρα εθνικής μνήμης του θρακικού ελληνισμού. Και ερχόμαστε στο σήμερα. Έναν αιώνα μετά, ο ίδιος Τίτης όχι μόνο δεν αναγνωρίζει το πολλαπλό έγκλημα της γενοκτονίας που διέπραξε σε βάρος των χριστιανικών λαών της Ανατολής, αλλά συνεχίζει την ίδια γενοκτονική δράση και πολιτική. Ο αναθεωρητισμός της Τουρκίας, η αλλίωση και παραποίηση των ιστορικών γεγονότων της περίοδου 1914-1923, οι αλλεπάλληλες και αυξανόμενες τουρκικές διεκδικήσεις στο Αιγαίο, οι πιέσεις προς το Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως και η καταστροφή της ομογένειας στην Τουρκία, ο εκτουρκισμός των κατεχομένων στην Κύπρο, οι κάθε είδους τουρκικές μηχανεύσεις στη Δυτική Θράκη, οι διώξεις σε βάρος πληθυσμιακών ομάδων εντός της Τουρκίας, η εισβολή στη Συρία και η συμμετοχή της Τουρκίας στο πλευρό του Αζερβαϊτζάν στις στρατιωτικές επιχειρήσεις στον Αγκόρνο Καραμπάχ αποτελούν απτά παραδείγματα συνεχιζόμενης και αυξανόμενης επικινδυνότητας μόνιμης γενοκτονικής νοοτροπίας αλλά και εδαφικού επεκτατισμού. Η πολιτική προκλήσεων που ακολουθεί η Τουρκία με τη συστηματική καταστροφή εγκαταλειπτέντων μνημείων πολιτισμικής κληρονομιάς του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας καταδεικνύει και τη συνεχιζόμενη πολιτισμική γενοκτονία, της οποίας τελικός σκοπός είναι η ολοκληρωτική γενοκτονία της ιστορικής μνήμης και των διαφόρων υλικών και πολιτιστικών τεκμηρίων της. Η μετατροπή του εμβληματικού μνημείου παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO, της Μεγάλης Εκκλησίας Κωνσταντινουπόλεως της Αγίας Σοφίας Ετέμενος, αποτέλεσε ύψιστη πρόκληση και προσβολή για ολόκληρο τον χριστιανικό κόσμο. Παρομοίως και η πρόσφατη μετατροπή σε τέμενος της μονής της χώρας. Είχε προηγηθεί άλλωστε
η μετατροπή 3 βυζαντινών εκκλησιών σε ισλαμικά τεμένη, της Αγίας Σοφίας της Βυζής, της Αγίας Σοφίας της Τραπεζούντας και της Αγίας Σοφίας της Νίκαιας. Παράλληλα, η Τουρκία παραβιάζει ανθρώπινα δικαιώματα σύμφωνα με καταγγελίες και αναφορές διεθνών οργανισμών, με διώξεις, συλλήψεις και φυλακίσεις χιλιάδων πολιτών για τα πολιτικά τους πιστεύω, ενώ τα τελευταία χρόνια δεκάδες είναι τα περιστατικά άρνησης της εισόδου στην Τουρκία και απελάσεων Ελλήνων ποντιακής καταγωγής. Και το τραυματικό παρελθόν της γενοκτονίας, αλλά και ό,τι ακολούθησε αργότερα με την αποκλεισμένη προσφυγική μνήμη στη χώρα μας προσφέρει πολύτιμα διδάγματα για το παρόν και το μέλλον. Οφείλουμε λοιπόν να υπενθυμίζουμε ότι όσες φορές θυσιάσαμε χάρη της ελληνοτουρκικής φιλίας την ιστορική μνήμη, την τραυματική προσφυγική μνήμη εμπροκειμένου, οδηγηθήκαμε δυστυχώς σε εθνικές τραγωδίες. Ο ελληνισμός πλήρωσε πολύ ακριβά τη λύθη και την επίσημη αμνησία που υιοθετήθηκε από το ελληνικό κράτος. Γι' αυτό και η διακήρυξη των Αθηνών περί σχέσεων φιλίας και καλής γειτονίας, που υπεγράφει τον περασμένο Δεκέμβριο μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας, ξυπνά μνήμες 1930. Γιατί η υπογραφή του Ελληνοτουρκικού Συμφώνου Φιλίας το 1930 δεν απέτρεψε τραγωδίες που ακολούθησαν για τον ελληνισμό. Γι' αυτό και ο ενδεχόμενος κίνδυνος υποβάθμισης της προσφυγικής μνήμης από την υπογραφή της εν λόγω διακήρυξης θα θέσει σε νέα βάση το περιεχόμενο και το χαρακτήρα των ημερών μνήμης που θεσπίστηκαν επίσημα από την ελληνική πολιτεία, γεγονός που οφείλει να κρατά σε εγρήγορση τις προσφυγικές οργανώσεις. Μένει να αποδειχθεί λοιπόν αν η διακήρυξη των Αθηνών θα συμβάλλει ουσιαστικά στην ενίσχυση των σχέσεων φιλίας και καλής γειτονίας μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Για να στερεωθούν όμως οι σχέσεις αυτές, απαιτείται ειλικρινής μεταμέλεια της Τουρκίας για τα ιδεχθή εγκλήματα του παρελθόντος. Δυστυχώς, ο σημερινός πρόεδρος της Τουρκίας όχι μόνο δεν ζητά συγγνώμη για τα εγκλήματα της χώρας του σε βάρος των χριστιανικών πληθυσμών της Ανατολής, κατά το παράδειγμα συγγνώμης της Γερμανίας μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά συνεχίζει να προκαλεί με δηλώσεις του τους γενοκτονημένους λαούς. Κυρίες και κύριοι, αυτό που πρέπει να εμπεδοθεί είναι το γεγονός ότι η απέτηση της αναγνώρισης της γενοκτονίας από την Τουρκία δεν συνιστά για τους Έλληνες ποντιακής καταγωγής μία πράξη εκδίκησης. Είναι μία πράξη, μια αναγκαία πράξη για την οικοδόμηση σταθερών και ειλικρινών σχέσεων φιλίας και καλής γειτονίας. Γιατί το ζήτημα της διεθνοποίησης δεν είναι μόνο ιστορικό, συμβολικό και ηθικό. Είναι ζήτημα που αφορά ολόκληρη την ανθρωπότητα. Σε ένα περιβάλλον διεθνούς ρευστότητας και ανησυχίας, με τις πολεμικές σειράξεις στη γειτονιά μας να αυξάνονται, οφείλουμε να εργαστούμε για την προστασία των θεμελιωδών ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Να εργαστούμε για την οικοδόμηση ενός κόσμου όπου θα επικρατεί η δικαιοσύνη, η ειρήνη, η αμοιβαία κατανόηση και η αλήθεια, όσο ουτοπικό κι αν ακούγεται αυτό. Και η αναγνώριση και γνώση της ιστορίας, η αναγνώριση της ιστορικής αλήθειας αποτελεί την προϋπόθεση για τη δέσμευση ότι αντίστοιχες θηριωδίες δεν θα επαναληφθούν. Ποτέ ξανά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Κώστα, για τα πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία που μας έδωσες. Στο σημείο αυτό θα σας διαβάσω ένα σύντομο βιογραφικό του δεύτερου ομιλητή μας, του Χρήστου του Μοδέστου. Ο Χρήστος Μοδέστου γεννήθηκε το 1989 στη Λεμεσό της Κύπρου. Είναι πτυχιούχος του Τμήματος Μουσικών Σπουδών του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Έχει Master of Music του ιδίου τμήματος, μεταπτυχιακό στην ειδική αγωγή και εκπαίδευση του Πανεπιστημίου Λευκωσίας σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Πατρών. Είναι πτυχιούχος του Audio Institute of America, διπλωματούχος μονοδίας και διπλωματούχος βυζαντινής μουσικής. Παρακολούθησε μαθήματα κλασικού τραγουδιού με τις Ελένη Κυπριανού, Κλειώνη Τιλινέου, Λένια Ζαπυροπούλου και Αγάθη Λίτσα. Υπήρξε μέλος της χοροδίας του Τμήματος Μουσικών Σπουδών του ΕΚΠΑ, της χοροδίας Εμέλεια στην Κύπρο, όπως επίσης και του χορού Ψαλτών
η μαΐστορες της ψαλτικής τέχνης. Ασχολείται επαγγελματικά με το τραγούδι από το 2004. Τα τελευταία χρόνια διοργανώνει και συμμετέχει σε αφιερώματα σε διάφορους Έλληνες συνθέτες και ποιητές. Γράφει μουσική για το θέατρο και ασχολείται με τη μελοποίηση ποιημάτων. Εμφανίστηκε σε διάφορους χώρους στην Ελλάδα και το εξωτερικό, όπως το Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, Αττίχιο Θέατρο και άλλα. Το 2013 δημιούργησε το μουσικό ντουέτο Ήμερος με την πιανίστα Μαρία Τίμπα, με την οποία είναι και παντρεμένη. Την περίοδο 2012-2015 υπήρξε μέλος της ερευνητικής ομάδας του ΕΚΠΑ για την καταλογογράφηση των χειρογράφων της συλλογής του Παναγίου Τάφου στα Ιεροσόλυμα. Την περίοδο 2015-2017 διευθύνει την Ορχήστρα Δωματίου Ποικίλης Μουσικής και τη χοροδία του Διδασκαλείου Ελληνικής Γλώσσας του ΕΚΠΑ. Από το 2015 διδάσκει τραγούδι, είναι εκπαιδευτικός καθηγητής μουσικής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Το 2023 κυκλοφόρησε τον πρώτο του προσωπικό δίσκο με τίτλο «Έλα μαζί μου». Και φυσικά είναι πρόεδρος του Συλλόγου Κυπρίων του Νομού Τρικάλων και τον καλώ στο βήμα για να μας αναπτύξει την ομιλία του. Αξιότιμοι. Σήμερα δεν θα βρισκόμουν σήμερα εδώ να σας μιλάω για όλα αν γίνονταν όπως πρέπει. Με αγάπη προς την πατρίδα μας, αλλά και τη στήριξη και βοήθεια από την πατρίδα προς εμάς. Ο εκτοπισμένος είναι 2 φορές πρόσφυγας. Αυτό το βλέπουμε και στην περίπτωση του Πόντου Μικράς Ασίας, αλλά και στην περίπτωση της Κύπρου. Παστρικές, τουρκόσποροι, βρωμιάριδες είναι μόνο λίγοι από τους χαρακτηρισμούς που άκουσαν μετά από τον διωγμό τους οι πρόσφυγες. Όχι από τους Τούρκους καταπατητές, αλλά από τους ίδιους τους αδερφούς, από τους Έλληνες. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Δεν θα ήθελα να πάω πολύ πιο πίσω από την τουρκική εισβολή του 1974. Θα αρκεστώ στην πολύ κρίσιμη 25ετία πριν από την τουρκική εισβολή, η οποία διαμόρφωσε το κλίμα και άνοιξε σιγά σιγά τις πόρτες για πώληση του νησιού. Το 1950 διεξήχθη το δημοψήφισμα για την Ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Τότε η Κύπρος ήταν απικία της Μεγάλης Βρετανίας. Οι Κύπροι, κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, είχαν πολεμήσει στο πλευρό των απικιοκρατών τους, με αντάλλαγμα την ένωση με την μητέρα Ελλάδα. Κάτι το οποίο δεν έγινε ποτέ. Η Εθναρχία, θέλοντας να δείξει τη δυσαρέσκειά της για αυτή την αντιμετώπιση από τους Βρετανούς, διεξάγει δημοψήφισμα δια την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Αποτέλεσμα, 95,71% υπέρ της Ένωσης. Τα αποτελέσματα του δημοψηφίσματος, η υπηρεσιακή κυβέρνηση του Ιωάννη Θεοτόκη αρνείται να τα κοινοποιήσει στον υπόλοιπο κόσμο και έτσι η Εκκλησία της Κύπρου τα κοινοποιεί στη Δύση και το ΑΚΕΜ, το Κομμουνιστικό Κόμμα Κύπρου, στο Ανατολικό Μπλοκ. Καμία χώρα και της Ελλάδας συμπεριλαμβανομένης δεν αναγνώρισε το δημοψήφισμα. Το δημοψήφισμα αυτό ήταν και η ταφόπλακα της Κύπρου για την Ένωση, αφού ξεκίνησαν οι διαδικασίες από μεριάς των απικιοκρατών Βρετανών για αυτοδιάθεση και των 2 κοινοτήτων. Ο Ροδής Ρούφος ανέλαβε καθήκοντα ως πρόξενος της Ελλάδας στην Κύπρο το 1954, σε ηλικία 31 ετών. Από την αρχή της θητείας του βρέστηκε στη μέση του απελευθερωτικού αγώνα της ΕΟΚΑ, αντιμετωπίζοντας τις προκλήσεις που προέκυψαν και την κρίσιμη ανάγκη για στενή συνεργασία μεταξύ της ΕΟΚΑ και της ελληνικής κυβέρνησης. Μέχρι το Μάιο του 1956, ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας ήταν ο Κωνσταντίνος Καραμανλής. Ο αρχηγός της ΕΟΚΑ κάλεσε τον Έλληνα πρόξενο να πάει σε μια εκδρομή, όπως την ονόμασαν, στο βουνό για να συζητήσουν πρόσωπο με πρόσωπο. Η συνάντηση του Διγενή με τον Ρούφο έγινε την Δευτέρα του Πάσχα, στις 5 Μαΐου 1956. Η ΕΟΚΑ ζητούσε υποστήριξη από την Αθήνα τόσο σε εξοπλισμό, όσο και σε πολιτική υποστήριξη για τα αιτήματά της.
Τα αιτήματα μεταφέρθηκαν στην Αθήνα, αλλά ποτέ δεν υλοποιήθηκαν. Σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, ο Ροδής Ρούφος αντικαταστάθηκε από τον Άγγελο Βλάχο, μια κοινή επιλογή του Καραμανλή και του Υπουργού Εξωτερικών Ευάγγελου Αβέροφ. Μετά την αφιπηρέτησή του, ο Βλάχος έγραψε και δημοσίευσε ένα εξάτομο έργο με πολλές και ποικίλες εμπειρίες. Σε αυτό το σύντομο σημείωμα αρκούν δύο αποκαλύψεις του Άγγελου Βλάχου, του πρέσβη δηλαδή της Ελλάδας στην Κύπρο. Η πρώτη, ο Αβέροφ που έδωσε προφορική εντολή να βρει έδαφος στην Κύπρο που θα μπορούσε να δοθεί στην Τουρκία. Βρήκε την περιοχή του ακροτηρίου του Κορμακίτη, που περιλαμβάνει τα χωριά Κορμακίτης, Όρκα και Λιβερά. Πρόσθεσε ότι και τα τρία χωριά ήταν μαρονίτικα, προφανώς για να μειώσει τη σημασία της προσφοράς. Η δεύτερη αποκάλυψη. Ο Καραμανλής τον κατεύθυνε να προετοιμάσει το έδαφος για μια λύση ανεξαρτησίας, με την προϋπόθεση ότι η ανεξαρτησία θα προέλθει από τους Κύπριους. Σε συνέντευξή του εκ των υστέρων, ο Άγγελος Βλάχος διευκρίνησε ότι όλα αυτά, δηλαδή η παραχώρηση εδάφους στην Τουρκία και η ανεξαρτητοποίηση της Κύπρου, έγιναν ερήμην του Μακαρίου, ερήμην της ΕΟΚΑ και κατ' επέκταση ερήμην του Κυπριακού λαού. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής που το 1974 κατά τη δεύτερη τουρκική εισβολή στις 14 Αυγούστου είπε τη φράση «Η Κύπρος είτε μακράν», με αυτή τη φράση δίνει δημόσια ασυλία στην Τουρκία να συνεχίσει το έργο της. Αυτός ο ίδιος πολιτικός ήταν αυτός που σχεδίασε με μαεστρία την ανεξαρτησία και ακολούθως την παραχώρηση της Κύπρου στην Τουρκία. Ήταν αυτός που 20 χρόνια πριν την τουρκική εισβολή προδίκαζε την τύχη του νησιού. Κατά τη διάρκεια της δικτατορίας, οι σχέσεις Κύπρου και Ελλάδας διακόπηκαν. Οι προσωπικές φιλοδοξίες ατόμων και από τις δύο πλευρές, φιλοδοξίες που υπερέβαιναν κατά πολύ την αγάπη για την πατρίδα, ήταν αυτές που οδήγησαν εν τέλει στο πραξικόπημα της 15ης Ιουλίου του 1974. Οι δύο απόπειρες δολοφονίας εναντίον του δημοκρατικά εκλελεγμένου Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου, αναφέροντας στο βιβλίο του Νίκου Κρανιδιώτη, στενού συνεργάτη του Μακαρίου και μετέπειτα πρέσβη της Κύπρου στην Ελλάδα. Απόπειρες που τις οργάνωσε η παρακρατική ΕΟΚΑ Β σε συνεργασία πάντα με τη μητέρα της, Χούντα Αθηνών. Την 8η Μαρτίου 1970 βλήθηκε το ελικόπτερο που μετέφερε τον Μακάριο στο μνημόσυνο του Αυξεντίου στη Μονή Μαχαιρά. Ο Μακάριος δεν τραυματίστηκε, όμως ο πιλότος τραυματίστηκε βαριά, αλλά κατάφερε να προσγειώσει το ελικόπτερο. Την 7η Οκτωβρίου 1973 παγιδεύτηκε από την ΕΟΚΑ Β ο δρόμος από όπου θα περνούσε το αυτοκίνητο του Μακαρίου που πήγαινε στον Άγιο Σέρβιο για να λειτουργήσει. Οι 4 βόμβες έσκασαν πριν την ώρα τους και έτσι δεν ανατινάχθηκε το αυτοκίνητο. Σαν τρίτη απόπειρα φυσικά θεωρείται το πραξικόπημα της 15ης Ιουλίου του 1974. Υπάρχουν φυσικά και αναφορές για περίπου 15 σχεδιασμούς δολοφονίας του Μακαρίου, αλλά δεν υπάρχει κάποια επίσημη αναφορά στα αρχεία του κράτους. Από τα τέλη της δεκαετίας του 60, ο στρατηγός Γιώργος Γρήβας έκανε τις πρώτες επαφές με Κύπριους φοιτητές στην Αθήνα για ανατροπή του Μακαρίου. Υπήρξα κι εγώ μπροστά, σαν φοιτητή, σε μια ομιλία ενός πρωτοπαλίκαρου. Όταν είχα πρωτοπάει σαν φοιτητή στην Αθήνα, μας κάλεσαν όλους τους Κύπριους φοιτητές σε μια φοιτητική εστία. Και το πρωτοπαλίκαρο του Γρήβα, εγώ δεν ήξερα τι είδους ομιλία ήταν αυτή. Και το πρωτοπαλίκαρο του Γρήβα καφιόταν ότι σε αυτό το κτίριο, λέει, που μιλώ τώρα,
Σε αυτό το κτίριο μας μάζεψε όλους ο Μάστρος είναι το αφεντικό, έτσι ονομάζαμε τον Γεώργιο Γρίβα, και σχεδιάζαμε την ανατροπή του Μακαρίου και το πραξικόπημα. Και αυτός ο άνθρωπος βρίσκεται ελεύθερος. Αυτή τη στιγμή κυκλοφορεί ανάμεσά μας. Λέγεται ότι οι λόγοι που οδήγησαν να συστήσει την ΕΟΚΑ Β ο Γεώργιος Γρίβας ήταν προσωπικοί. Ότι δηλαδή ο Μακάριος δεν τον έχρισε Υπουργού Άμυνας. Και γι' αυτό βρήκε αφορμή τον πόθο για την ένωση του ανεξάρτητου πλέον κυπριακού κράτους, της Κυπριακής Δημοκρατίας δηλαδή, με την Ελλάδα. Έτσι, φτάνουμε στο 1974 στο πραξικόπημα, την πρώτη τουρκική εισβολή, τη δεύτερη τουρκική εισβολή και τέλος τη διχοτόμηση του νησιού. Μετά τις δύο διασκέψεις της Γενέβης, στις 25 με 30 Ιουλίου του 1974 και 10 με 14 Αυγούστου του 1974, ξεκίνησε ο Αττήλας Λιδίων, η δεύτερη και καταστροφικότερη φάση της εισβολής. Ο Καραμανλής είχε ήδη ενημερώσει στις 9 Αυγούστου τον Κληρίδη, ο οποίος Κληρίδης ήταν υπηρεσιακός πρόεδρος λόγω του ότι ο Μακάριος απομακρύνθηκε από το νησί, στην Αθήνα, όπου έκανε στάση πριν πάει στη Γενέβη, πως οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις είναι σε κακή κατάσταση και δεν γνωρίζει αν μπορούν να αντιδράσουν υπέρ της Κύπρου σε ενδεχόμενη νέα τουρκική επίθεση. Τα πράγματα δεν ήταν θετικά. Μετά το τέλος της δεύτερης διάσκεψης, ο Κληρίδης πήγε στην Αθήνα και βρήκε τον Καραμανλή. Όμως είχε αρχίσει η δεύτερη φάση της εισβολής. Ο Καραμανλής του είπε πως ήταν παντελώς αδύνατο να σταλεί οποιαδήποτε στρατιωτική δύναμη στην Κύπρο. Δεν υπήρξε καμία διάθεση έστω και μικρής στρατιωτικής βοήθειας στην Κύπρο. Η Κύπρος ήταν μόνη. Χαρακτηριστικό της έντασης είναι πως ο Κληρίδης έχασε για λίγο την παροιμιώδη ψυχραιμία του όταν το άκουσε αυτό. Μετά την πρώτη επίθεση και ενώ είχε επιστρέψει ο Καραμανλής, ο Ετζεβίτ τον κάλεσε σε συνάντηση. Ο Καραμανλής δεν δέχτηκε να βρεθούν. Το ερώτημα είναι, θα γινόταν η δεύτερη εισβολή αν βρισκόντουσαν και έβρισκαν μια πολιτική λύση? Δεν θα μάθουμε ποτέ, μιας και ο χρόνος έχει τη συνήθεια να μην γυρίσει πίσω. Αργότερα, σε σύσκεψη στην Αθήνα, είπε ο Καραμανλής, μέχρι σήμερα λέγαμε όχι. Δεν αντιλαμβανόμεθα όμως ότι μόνο με διάλογο λύνονται τα προβλήματα. Εκάμαμε σφάλμα υπό την έννοια ότι μόλις επέστρεψα, ο Τούρκος Πρωθυπουργός μου απίφθινε επιστολή και μου εζήτη μία συνάντηση. Δεν ξέρω εάν είχε πραγματοποιηθεί η συνάντηση εκείνη, εάν σήμερα δεν είχε γίνει η Δευτέρα εισβολή. Αγαπητοί μου, ήταν και είναι στο χέρι της Ελλάδας να αναγνωρίσει και να θεσπίσει επίσημη ημέρα καταδίκης της καταστροφής της Κύπρου. Καμία συγγνώμη και καμία ανεπίσημη, το τονίζω αυτό, ανεπίσημη εκδήλωση δεν μπορεί να επουλώσει τις πληγές μας. Έχουν περάσει 50 χρόνια και παρακαλούμε για τα αυτονόητα. Να μάθει ο κόσμος τι πραγματικά έγινε το 1974. Ευχαριστώ.
έχασα, την πατρίδα με έχασα, έκλαψα και πονέσα, κλείουμε κι αρωθυμώ, όι, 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 να ανασπάλω και μπορώ, κλείουμε κι αρωθυμώ, όι, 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 να ανασπάλω και μπορώ, μία κι άλλος η ζωή, στο πεγάδι συναυλή, μέρο πονά σε πεινά, όι, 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 και το μάτια με πλυνά. Εκκλησία σε ρήμα, μοναστήρια καντήλα, εκκλησία σε ρήμα, μοναστήρια καντήλα, πόρτας και παραθυρά, όι, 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 έπαιρναν άκρα νύχτα, πόρτας και παραθυρά, όι, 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 έπαιρναν άκρα νύχτα, μία κι άλλος η ζωή, στο πεγάδι συναυλή, νερό πονά σε πεινά, όι, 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 και το μάτια με πλυνά. Δεν θάψα και με σπαλά, τα ταφεία με χάσα, δεν θάψα και με σπαλά, δεν με τέρτσα στο όι, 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 και στο ψώμο που βάλω, δεν με τέρτσα στο όι, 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 και στο ψώμο που βάλω, μία κι άλλος η ζωή, στο πεγάδι συναυλή, νερό πονά σε πεινά, όι, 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 και το μάτια με πλυνά, νερό πονά σε πεινά, όι, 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 και το μάτια με πλυνά. πω ένα τραγούδι του Μάριο Τόκα, το γράψα τη μουσική ο Μάριος Τόκας. Εκείνη η πατρίδα έχει μοιραστεί στα δυο, έτσι λέγεται. Τους στίχους αυτούς του τραγουδιού τους είχε γράψει, έχει γράψει, συγγνώμη, η Νεσέ Γιασίν. Η Νεσέ Γιασίν είναι μια τουρκοκύπρια ποιήτρια και δείχνει με αυτό το ποίημα της τον πόνο που μοιράστηκε η πατρίδα της. Γιατί δεν πονούμε μόνο εμείς οι Ελληνοκύπροι,
πονούν και οι Τουρκοκύπροι. Δεν το έχω αναφέρει στην ομιλία μου ότι οι Τουρκοκύπροι δεν είναι Τουρκοκύπροι. Είναι Έλληνες εξ-Ισλαμιστέντες. Και όπως πονάμε εμείς που φάσαμε την πατρίδα μας, που μεράστηκε την πατρίδα μας, έτσι πονούν και αυτοί. Αυτό το ποίημα το βρήκε στην εφημερίδα ο Μάριος Τόκας, μεταφρασμένο από την Έλλη Περονίδου στα ελληνικά και έγραψε τη μουσική. Λένε πως ο άνθρωπος πρέπει την πατρίδα να αγαπά. Λένε πως ο άνθρωπος πρέπει την πατρίδα να αγαπά. Έτσι λέει και ο πατέρας μου συχνά. Έτσι λέει και ο πατέρας μου συχνά. Η δική μου η πατρίδα έχει μοιραστεί στα δυο. Έχει μοιραστεί στα δυο και από τα δυο κομμάτια πρέπει να αγαπώ. Και από τα δυο κομμάτια πρέπει να αγαπώ. βαρύ μυρολογία, γιατί οι Ρωμαίοι στεχάθανε ασύγενοκτονία. Οι άπιστοι εγρήλεψαν, χωρία, πολιτείας, τα μοναστήρια ερήμαξαν, έκαψαν εκκλησίας, εσκότωσαν, εκρέμασαν, έμπρασαν εξωθήρια, ως σπίτια εκαράκωσαν, κλειστά τα παραθύρια. Άθαυτοι και χωρίς ψαλμών, επέμασαν αχεία, περμέναν την ανάπαυση, βασανισμένα ψία. Θεέ μου, φώτσον όλους τις τρανούς, απέσει κοινωνία, στον κόσμο να μην γίνεται άλλο γενοκτονία.
γυρεύουν να βρουβρήσει απάνω στο βουνό κι βράσινε ένα λάκκον των 100 ορκών κι βράσινε ένα λάκκον των 100 ορκών. Εσύραν το πλασί τους κι ως ένα κατεβεί κι έπεσε η μοίρα πας στο μιτσί παιδί κι έπεσε η μοίρα πας στο μιτσί παιδί. Δέστε με αδέρφια μου και εγώ ένα κατεβώ μες στο ερημολάτσι να βγάλω το νερό, μες στο ερημολάτσι να βγάλω το νερό. Και τότες τα αδέρφια του το σφίχτο δέσασι μες στο ερημολάτσι τον κατεβάσασι, μες στο ερημολάτσι τον κατεβάσασι. Ευχάρτε με αδέρφια μου γιατί βρά το νερό εν κότσινον και μαύρον μα και φαρμακερόν, εν κότσινον και μαύρον μα και φαρμακερόν. Ώστε να τον τραβήσουσι και να τον βγάλουσι οι όφοι και τα φύφια το μισοφάσι, οι όφοι και τα φύφια το μισοφάσι. Να πείτε στη μανούλα μου στα μαύρα να ντυθεί, γιατί το γιον της το μιτσί θα τον ξαναδεί, γιατί το γιον της το μιτσί θα τον ξαναδεί. Αυτές τις μέρες διάβαζα δημοτικά τραγούδια για τα άθλα των κλεφτών και τους πολέμους, πράγματα συμπαθητικά δικά μας. Διάβαζα και τα πένθυμα για το χαμό της πόλης. Πήραν την πόλη, πήραν τη Σαλονίκη και τη φωνή που εκεί που οι δυο ψέλναν, αριστερά ο βασιλιάς και δεξιά ο πατριάρχης, ακούστηκε και είπε να πάψουν πια. Πάψτε παπάδες στα χαρτιά και κλείστε τα βαγγέλια. Πήραν την πόλη, πήραν τη Σαλονίκη. Όμως, εκείνο που με άγγιξε πιο πολύ ήταν το άσμα, το τραπεζούτιο, με την παράξενη του γλώσσα και με τη λύπη των Γρεκών, των μακρινών εκείνων, που όλο πίστευαν πως θα σωθούμε ακόμη. Μα λίμον, μοιραίων πουλί, από την πόλη έρχεται, μέσω φτερούλινα, χαρτί περιγραμμένο, κι ουδέ συνάμπελο πονέ, μη δε σε περιβόλει, επίεν και με κόλεψεν, σι την παρίστη ρίζα. Οι αρχιερείς δεν τίνονται ή δεν θέλουν να το διαβάσουν. Σέρας ιός, για νίκασεν αυτός που το φέρνει το χαρτί και το διαβάζει. Κι ολοδύρεται, σίτα να γνώθ, σίτα να κλαίει, σίτα να κρούει την κάρδια του. Νοελία μας, να βάλει εμάς, η Ρωμανία πάρθεν.
Sin